παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Minecraft Skyblock. Αλλά έχει τυχερά Skyblock από κάτω από αυτό. Chunky, ναι, νομίζω Chunky είναι. Chunk, ναι. Ή Chunky Skyblock είναι. Νομίζω Chunk, ναι. Ωραία, θα ξεκινήσουμε. Να σπάμε το δέντρο. Ωραία, τώρα... Α, αυτό το chest έχει φαγητό. Καλή βοήθεια για την αρχή. Μπορώ να πεινάσω. Έχει ξύλο από το δέντρο. Λογικά θα έχει κι άλλα. Δεν το έχω. Πάρα λίγο να πέσω. Θα το βάλω εδώ πέρα. Το άλλο. Δέντρο που θα μεγαλώσει. Και θα το ξανασπάσω. Ωραία, τώρα πάμε κάτω. Αφού έχουμε και δωρεάν σπαθί. Iron. Ναι ρε φίλε, το βρήκα. Και βλέπω 2. Νομίζω είναι παραπάνω. 2. 3. Μισό λεπτό να δω. 4. Ναι, 4. 5. Οχο. Τέλεια. Νομίζω τώρα πρέπει να πάμε πάνω. Επίσης να σκάψουμε να κάνουμε καμία σκάλα. Λοιπόν, σπάμε και αυτό. Θα χρειαστώ πολύ χώμα για να πάω στο άλλο. Στα άλλα chunks. Δεν ξέρω πώς λέγονται. Τα πολλά. Λογικά chunk. Τέλος πάντων. Ωραία. Δηλαδή αυτό απέναντι. Γιατί βλέπω ότι έχει και nether. Αυτό είναι πολύ καλό. Ωραία. Crafting table. Εδώ πέρα δίπλα. Και ξύλο. Και μία ξύνα. Μπορεί να βρούμε και διαμάντι. Γι' αυτό. Α, και άλλο. Τέλεια. Θα το βάλω εδώ. Μπορώ να σκάσει σκελετό και να μεγαλώσουν 2 δέντρα. Ωραία. Θα χρειαστώ το χώμα, οπότε θα σκάψω εδώ κάτω. Μπορώ να χρειαστώ και την πέτρα. Γιατί μπορώ να ξαναγυρίσω εδώ πάνω. Θα μου χρειαστεί και το μέρος. Ωραία, τώρα αυτά απλώς θα βάζω στο inventory. Ωραία. Το σίδερο δεν έχω φούρνο. Και επίσης δεν έχω coal στα ελληνικά κάρβουνα. Ναι. Πιο πολύ θυμάμαι τώρα τα αγγλικά από το Minecraft. Μην πέσω. Ναι. Πόσα έχουν πέσει εδώ? 3. Άμα γίνουν 3 δέντρα εδώ μαζί, θα είναι πολύ καλό αυτό. Ωραία. Για να δούμε, μπορώ να πάω πιο κάτω. Δηλαδή πιο κάτω μπορώ να πάω. Α, ναι. Τέλεια. Τι είναι αυτό? Αν νόμιζα ότι ήταν το άλλο, η άλλη πέτρα. Η άσπρη πέτρα. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι πώς τη λένε, αλλά... Δεν υπάρχει, οπότε... Καλώς. Εδώ είναι το τέλος. Α, έχει κι άλλο. Δηλαδή εδώ είναι το τέλος, μετά το χώμα είναι το τέλος. Δεν θέλω να πέσω από κάτω. Και θα τα χάσω όλα αυτά. Καλά, με τόση πέτρα μπορώ να φτιάξω δεύτερο. 38 πέτρα. Ένα stack. Και ακόμα δεν έχει σπάσει. Εδώ είναι το τέλος. Α, έχει κι άλλο. Τυχερός είμαι που έχει τόση πέτρα, γιατί άμα δεν είχε πέτρα. Ωραία, για να δούμε. Πάρα λίγο να πέσω. Ωραία. Τώρα σπάω αυτό. Ωραία. Και αυτό. Και... δεν το κατάφερα. Όχι! Ξέχασα το crafting table. Βασικά, μπορώ να χτίσω σκάλα. Άρα, άμα είναι εδώ πέρα... Νομίζω ότι έπεσα από κάτω. Ωραία. 1, 2... Ωραία, τώρα στρίβει. Και θα σπάσω τα... Λογικά. Βγάζω αυτά. Βασικά, γιατί δεν μου βγάλω και αυτό?
ξέρω εγώ να πηδάω από το chest. Έτσι. Αλλά τώρα έχουμε να συνεχίσουμε την σκάλα. What? Οκ. Μήπως θα σπάσω κι άλλο. Αν έχει σπάσει ακόμα. Α, έσπασε. Εντάξει. Λογικά θα σπάσουμε και το κάτω. Και αυτό. Δεν το χρειάζομαι. Και τώρα θέλω άλλο ένα. Που στο πας είναι τώρα λίγη πέτρα. Ναι. Δεν το είχα σκεφτεί. Τώρα ναι. Πολύ καλύτερα. Κάπου να έχει κάρβουνο, δεν έχει μέρος. Κάπου εδώ, ξέρω εγώ. Θα πάω απέναντι τώρα. Αυτό τι έχει μέσα, τίποτα. Γιατί υπάρχουν τόσα τσες που είναι άδεια. Χρυσό! Πόσο τυχερός είμαι. Ελπίζω όμως να μην πεθάνω γιατί δεν τα χάσω όλα αυτά. Βάλτε όλα αυτά εδώ μέσα. Θα κρατήσω αυτά εδώ. Ακούω ένα ζόμπι. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και... Ω, 3! Πω! Είναι κι άλλα. Άμα είναι κι άλλα δεν ξέρω τι θα κάνω. Α, τι μπορώ να κάνω με το χρυσό. Δεν θα το χρειαστώ και πολύ, αλλά... Ναι. Ωραία. Πω. 15 μπαταρία έχω. Νομίζω θα μου φτάσει. Ωραία. 5. Για να το σπάσουμε. Όχι, θέλω iron. Το μόνο πράγμα που μπορώ να κάνω είναι το ξύλο. Νομίζω με το ξύλο γίνεται. Σωστά. Με το ξύλο. Δηλαδή... Α, και το crafting table. Πάω πάνω, πες μου τι μπορώ. Ναι, μπορώ. Θα το πάρω. Γιατί βλέπω από την αφού υπάρχουν ζόμπι. Δεν ξέρω. Ωραία, το βάζω εδώ πέρα. Και θα φτιάξω ένα φούρνο. Ωραία. Και με το ξύλο, με την πέτρα, όχι. Πού το ξύλο τώρα. Α, πάλι λάθος. Βασικά, να το δοκιμάσω. Νομίζω γίνεται. Γίνεται. Κάτι καλό επιτέλους. Τώρα μέχρι να περιμένουμε. Α, πολύ γρήγορο είναι. Το περίμενα. Τώρα με αυτά, τι θα κάνω με αυτά. Πρέπει να δω τι είναι από κάτω. Να πάω με σκάλα από κάτω. Να πάω απέναντι. Απέναντι δεν χρειάζεται να πάω. 3. Κι άλλο ένα. Για να δούμε. Και 5. Τι άλλο κάνετε. Ωραία. Α, ναι. Πριν από αυτό, πρέπει να φτιάξω ξύλο. Και με το ξυλάκι. Όχι με την πέτρα. Τέλεια. Τώρα βραδιάζει. Σκουτινιάζει, μου φαίνεται. Τέλεια. Με το χρυσό σπάω το... Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό. Πω, πολύ γρήγορο. Έλα, δεν έχω βρει όμως ένα πράγμα μόνο. Που είναι το πιο common πράγμα σε όλο το Minecraft σχεδόν. Δηλαδή λίγο golden έχω βρει. Δυστυχώς. Αλλά... Δηλαδή δεν υπάρχει πουθενά. Θα δηλαδή από κάνα διαμάντι. Κι άλλο. Τι είναι αυτό, λάπης? Δεν βλέπω καλά. Ναι, λάπης πρέπει να είναι. Κι άλλο. Καλά. Ούτε καν gold δεν έχει. Και έχει λάπης. Πώς γίνεται αυτό? Κι άλλο λάπης. Πες μου θα πάει στο... Παίρνω XP. Λάπης. Δεν ξέρω σε... Α, ναι, χρήσιμο είναι στο τέτοιο. Στο να αναβαθμίζω τα εργαλεία μου. Τα tools. Καλά τόσα πολλά.
Τι έγινε? Λοιπόν, παιδιά, το ξαναμάζεψα. Α, τώρα δεν τα έχω και όλα. Τι είναι αυτό? Αχ, τα ζόμπις, γιατί το κάνανε αυτό? Ωραία. Τι έχει μέσα? Δεν το θέλω το βιβλίο. Να σπάσω το ξύλο. Να σπάσω το ξύλο, τι να κάνω? Ωραία. Τέλεια. Πού τα ζόμπις? Με την αξίνα μου μπορώ να τα σκοτώσω. Μισό λεπτό. Πού είναι? Γεια σου. Άλλο ένα δεν είχε. Πού πήγε το άλλο ζόμπι? Πω καλά. Έχω κουραστεί ήδη. Νομίζω μου φάνηκε ότι είχε και το end. Νομίζω ή μου φάνηκε. Ένα από τα δύο πρέπει να είναι. Τώρα πιο κάτω και πιο κάτω. Θα δούμε τι άλλο είναι. Είναι. Ωραία. Τώρα άμα φτάνω εκεί. Α, δεν φτάνω. Θα σκάψω από εδώ μέσα. Έχω φτιάρει. Θα σκάψω λίγο. Ακούω όλα. Διαμάντια. Πού τα διαμάντια? Έχει κάπου διαμάντια? Μήπως? Γιατί δίπλα στη λάβα έχω ακούσει ότι έχει πολλά διαμάντια. Α. Μία τρύπα έχει και έπεσα. Όχι, έχει. Τι είναι αυτό το κόκκινο? Έχω ξεχάσει. Ωραία. Φύγει η λάβα. Έλα. Φεύγει. Πρέπει κάτι να φτιάξω.